Doctor. Γιατρός. Nurse. Νοσοκόμα. Teacher. Δάσκαλος. Police officer. Αστυνομικός. Firefighter. Πυροσβέστης. Soldier. Στρατιώτης. Driver. Οδηγός. Salesperson. Πολιτής. Cashier. Ταμείας. Waiter. Σερβιτόρος. Cook. Μάγειρας. Builder. Οικοδόμος. Worker. Εργάτης. Farmer. Αγρότης. Engineer. Μηχανικός. Mechanic. Μηχανικός αυτοκινήτων. Electrician. Ηλεκτρολόγος. Plumber. Υδραυλικός. Hairdresser. Κομμότρια. Cleaner. Καθαρίστρια. Courier. Courier. Postman. Ταχυδρόμος. Lawyer. Δικηγόρος. Judge. Δικαστής. Journalist. Δημοσιογράφος. Photographer. Φωτογράφος. Actor. Ηθοποιός. Musician. Μουσικός. Artist. Καλλιτέχνης. Manager. Διευθυντής. Γιατρός. Doctor. Νοσοκόμα. Nurse. Δάσκαλος. Teacher. Αστυνομικός. Police officer. Πυροσβέστης. Firefighter. Στρατιώτης. Soldier. Οδηγός. Driver. Πολιτής. Salesperson. Ταμείας. Cashier.
Σερβιτόρος. Waiter. Μάγειρας. Cook. Οικοδόμος. Builder. Εργάτης. Worker. Αγρότης. Farmer. Μηχανικός. Engineer. Μηχανικός αυτοκινήτων. Mechanic. Ηλεκτρολόγος. Electrician. Υδραυλικός. Plumber. Κομμότρια. Hairdresser. Καθαρίστρια. Cleaner. Courier. Courier. Ταχυδρόμος. Postman. Δικηγόρος. Lawyer. Δικαστής. Judge. Δημοσιογράφος. Journalist. Φωτογράφος. Photographer. Ηθοποιός. Actor. Μουσικός. Musician. Καλλιτέχνης. Artist. Διευθυντής. Manager.